Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Φώτης Νεφίλης και σήμερα θα σας δείξω πώς βγάζουμε τις διαφημίσεις του Offers Wizard από τον φιλομετρητή μας. Λοιπόν, καταρχήν πηγαίνουμε στην έναρξη και πηγαίνουμε στον πίνακα ελέγχου. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στα προγράμματα και τις δυνατότητες. Πατάμε ένα κλικ και πρέπει να κάνουμε προσταφαίρεση του Offers Wizard, το οποίο θα πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ. Εγώ όμως, επειδή το έχω κάνει απεγκατάσταση, δεν μου εμφανίζεται, οπότε να ξέρετε ότι είναι κάπου εδώ πέρα, θα εμφανιστεί με την αλφαβητική σειρά. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα που θα πρέπει να κάνουμε είναι να ανοίξουμε το Google Chrome και να πάμε στις ρυθμίσεις του ίντερνετ, όπου είναι εδώ πάνω δεξιά, στις ρυθμίσεις, και θα πρέπει να πάμε κάτω κάτω στην εμφάνιση των σύνθετων ρυθμίσεων και θα πρέπει να πάμε στο δίκτυο. Εδώ πατάμε αλλαγή ρυθμίσεων διακομιστή μεσολάβησης και πάμε στο για προχωρημένους και πατάμε μία φορά το επαναφορά. Το πατάμε επαναφορά, έγιναν όλα ok, πατάμε κλείσιμο και είμαστε έτοιμοι. Αυτά ήθελα να πω. Γεια σας.